παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Ναι. Και είχα και ωραίο όνομα. Κοιτάξτε, αυτό είναι το σπίτι μου. Πάει κι άλλο παραπάνω, απλώς έτσι φαίνεται, κοιτάξτε. Είμαι το Witherstorm και αυτό είναι το σπίτι μου. Σήμερα θα σας δείξω το σπίτι μου. Όταν θα το φτιάξω, αυτό θα το φτιάξω, θα σας το δείξω. Αυτό το βίντεο μπορεί να με κρατήσει και τόσο πολύ, δεν είμαι σίγουρος. Πάντως, ναι, αυτό. Είναι το πρώτο μου βίντεο στο YouTube και είμαι λίγο αγχωμένος. Δεν ξέρω γιατί, αλλά τέλος πάντων, δεν πειράζει. Όπα. Να μου τις φλακίες μου. Δεν πιστεύω να το ακούσετε. Δεν ξέρω αν ακούγεται μια φωνή, γιατί ακούει η αδερφή μου τραγούδι. Μέχρι τώρα έτοιμο. Είναι μεγάλο, θα δείτε. Κοιτάξτε ένα κόλπο. Όσοι βαριέστε, ας πούμε, θέλετε να κάνετε σπίτι, όσοι βαριέστε, πατάτε το πλήκτρο. Εγώ από το PlayStation πατάτε το. Όσοι έχετε PlayStation, πατάτε το L2, πατάτε πατητό το Χ και το L2 μαζί. Όχι έτσι, περιμένετε. Το Χ, έτσι, και ανεβαίνει πολύ γρήγορα. Κοιτάξτε, έτσι. Οπα, βλακή, γιατί κούναγα την οθόνη, έτσι. Μέχρι τώρα εντάξει, αυτό βαριέμαι, το άλλο θα σας το δείξω και θα... αυτό. Τώρα μπορείτε να βάλετε survival και να κάνω parkour. Καλό. Όμως πρώτα πρέπει να αφήσω τα items μέσα σε ένα chest. Το chest όχι. Στο τελευταίο το chest. Το chest. Φτάνει. Τέλος πάντων. Φοβάμαι. Τι μπαμπάω. Δεν φτάνει. What the fuck, Enderman? Get away of here. Asshole. Γάμω το teleport σου. Ως το chest μου. Βρονιάρι. Έχω μια ιδέα. Αν πάει να πειράξει το chest μου, το κάνω μια παγίδα. Αυτή η παγίδα δεν θα μπορεί να φύγει ποτέ από εκεί. Δεν το φέρνουμε. Αυτό. Βαίνω το κουμπί. Όχι play. Πάτε. Τέλος πάντων. Πολλά πράγματα. Πάσουμε να το πειράξει.
Όχι. Κάνουμε τις γωνίες έτσι. Έτσι. Ναι, έτσι. Τώρα. Είχα time. Τέλος πάντων. Fail. Sorry, fail. Βάζουμε εδώ αυτό. Έτσι. Έτσι. Φίλε, δεν θυμάμαι πως το κάνουμε. Έτσι, όχι. Πάλι fail.